Hi guys, και είμαστε με τον Χήρα και θα πάρουμε σήμερα, θα σας πει ο Χήρα τι θα πάρουμε. Απλά το play title της Maisie, το Master of Disaster. Το αφήσαμε 299 νίκες για να το πάρουμε σε βίντεο. Πάμε να το πάρουμε. Ωραία, πάμε να δούμε. Μπήκαμε στο ντουο. Μέτρια πίστα. Δεν πειράζει όμως. Καλή, εντάξει, μπορείς να ξεφύγεις μερικές φορές, πιστεύω. Σε ανάγκη. Okay. Α, teaming. Έλα, teaming. Fake teaming. Για να τους φάμε, θα κάνουμε teaming. Τι κάνουμε πώς. Είναι τρόλες. Μην κάτσεις κοντά μου. Καλά, οκ. Δεν ηρέμει εδώ. Μπορείς να την φάμε ή όχι? Ναι. Όχι. Πήγαινε από πίσω της και κάνει το σούπερ. Πώς ρε φίλε με έφαγε. Φύγε. Όχι, είναι πολύ δύσκολα τα πράγματα. Ξέρω. Καλά, δεν πειράζει, έχουμε και δεύτερη προσπάθεια, Χήρα. Καλά, είσαι θεός. Κάνουμε fake teaming πάλι. Και απλά φύγε τώρα. Περίμενε να γίνει ντουο και δεν μας νοιάζει και το πήραμε. Να πάει 2 teams, λες. Οκ, θα τα δώσω όλα. Και νομίζω κάνουν kills. Κάτι γίνεται. Όχι ρε, γεννηστομικό. Πάμε κάτι να κάνουμε κι εμείς. Φεύγουμε κάπου καλά για μας. Οκ, εγώ εδώ είμαι καλά. Όχι ρε. Όχι ρε φίλε. Γεννήθηκε και η άλλη. Η άλλη. Δύσκολο. Βασικά, αν παίξει καλά ο Φρανκ, το έχουμε. Αν παίξει χάλια ο Φρανκ. Το Φρανκ υποστηρίζουμε εμείς τώρα. Ναι, οκ. Το πήραμε. Δεν σε νοιάζει και πολύ. Δεν νοιάζει. Α, σε νοιάζει η νίκη, τέλειος. Έπρεπε να είχα πει. Δεν πειράζει. Εντάξει, δεν είχαμε ελπίδη. Το πήραμε, τουλάχιστον το πήραμε. Πάμε να δούμε τα records. Και τώρα πάμε στη Maisie, που είναι Tire Max. Και το πήραμε. Master of Disaster. Τέλεια. Ωραία, περίμενε ένα λεπτό να δω κάτι. Τελειώσαμε όλη τη Maisie. Δεν έχω την καλύτερη Maisie. Όχι. Μια καλή Maisie. Ναι, είναι ακόμα. Ωραία, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε. Γεια!